Καλημέρα και από μένα. Αξιότιμοι κύριε Πρόεδρε, εκλεκτοί συνάδελφοι. Θα μιλήσω για τις φορητές συσκευές στις καρδιακές αρρυθμίες. Πριν ξεκινήσουμε με τα ιατρικά, να δούμε μερικά πραγματικά δεδομένα από την κοινότητα. Εδώ βλέπουμε δεδομένα από τη Eurostat για το έτος 2024. 30% περίπου των ενηλίκων στον ευρωπαϊκό χώρο χρησιμοποιούν συσκευές διασυνδεδεμένες στο διαδίκτυο, με τη μεγάλη πλειοψηφία αυτών να αναφέρονται σε έξυπνα ορολόγια. Επιπλέον, ένα 8 περίπου τα 100 χρησιμοποιούν συσκευές για τη διαχείριση δεδομένων της υγείας τους, όπως η γλυκόζη στο αίμα ή το βάρος. Πρόκειται λοιπόν για μια διαδικασία η οποία δεν είναι φούσκα. Μιλάμε για ένα industry που αγγίζει περίπου τα $200 δισεκατομμύρια μέχρι το 2030, 25 δισεκατομμύρια δολάρια επενδύονται κάθε χρόνο. Άρα είναι μια διαδικασία που ήρθε για να μείνει και οι συσκευές αυτές από gadget καθημερινότητας ή διασκέδασης θα γίνουν ιατρικές συσκευές πολύ σύντομα. Να ξεκινήσουμε λίγο με τα καρδιολογικά, μερικά ιστορικά δεδομένα. Το 1924 πήρε το Νόμπελ Φυσιολογίας ο Βίλιαμ Άιτχόβεν για το πρώτο ηλεκτροκαρδιογράφο με ένα σύνθετο γαλβανόμετρο στον εαυτό του και έκτοτε το κυνήγι των αριθμιών ήταν ένα κυνήγι φωτογραφίας. Ένα στιγμιότυπο που μπορούσαμε να καταγράψουμε στατικά σε μια οργανωμένη δομή. Αργότερα, από το 1940 και μετά, με την είσοδο του Holter από τον Norman Holter στην κλινική πράξη, πάλι κυνηγούσαμε μια φωτογραφία, την οποία τη βρίσκαμε όμως σε μια βίντεο ταινία. Σήμερα μιλάει για μια αλλαγή παραδείγματος. Περνάμε όχι στον κινηματογράφο, αλλά στη ζωντανή αναμετάδοση των δεδομένων για των καρδιακικών αριθμιών. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι αυτή η επανάσταση δεν ξεκίνησε από τους γιατρούς, αλλά ξεκίνησε απευθείας από την κοινότητα, από τους χρήστες που έχουν υιοθετήσει μαζικά αυτές τις συσκευές και πλέον μας φέρνουν αντιμέτωπες με τα δεδομένα τους. Έτσι λοιπόν περνάμε από την Physician Oriented Care στην. Να με συγχωρείτε, εμένα έχω μία ομιλία σε 5 λεπτά γι' αυτό. Στη Patient Oriented Care, μια κατάσταση που ο γιατρός βρίσκεται αντιμέτωπος με μια πληθώρα ψηφιακών δεδομένων για μια αριθμία που πιθανώς να έχει ήδη καταγραφεί, να υπάρχει ειδοποίηση για αυτήν από τον ασθενή, και από το ρόλο του εντολοδότη πρέπει να έρθει στο ρόλο του διερμηνέα, του ενορχιστρωτή της ιατρικής φροντίδας, να πάρει δεδομένα και από άλλες συσκευές ή να προσθέσει δεδομένα από διαγνωστικούς αλγορίθμους και να εξηγήσει στον ασθενή τι είναι τελικά αυτό που έχει, χωρίς να έχει την αρχική πρωτοβουλία των κινήσεων. Βέβαια, αυτό ίσως είναι και πολύ καλό στην εποχή μας, διότι έχουμε παράλληλα μια επανάσταση και στο θεραπευτικό κομμάτι, το οποίο φέρνει αυτά τα δεδομένα να έχουν μια αξία. Τι χαρακτηριστικά έχουν οι συσκευές σήμερα διαθέσιμα? Μπορούμε να έχουμε καταγραφή καρδιογραφήματος σε πραγματικό χρόνο, μία ή περισσότερες απαγωγές, να έχουμε συνεχή καταγραφή δεδομένων φωτοπληθυσμογραφίας, θα τη δούμε στη συνέχεια, real-time αναγνώριση κολπικής μαρμαριγής, αυτόματες ειδοποιήσεις και έλεγχος των συσκευών αυτών από τα κινητά μας τηλέφωνα. Μπορούμε να έχουμε παρακολούθηση παραμέτρων όπως το heart rate variability και τα δεδομένα αυτά να βρίσκονται στο δίκτυο και να αναλύονται από διάφορα μέρη του κόσμου. Δύο κατηγορίες συσκευών, αυτές που βασίζονται στο ηλεκτροκαρδιογράφημα, μίας ή περισσότερων απαγωγών, ξεκινώντας από τις νοσοκομιακές δομές με σταθερά monitor μέχρι πιο μικρές δομές. Τα holder πλέον είναι πολύ μικρά και εύχριστα, μπορούν να έχουν τη μορφή patch ή ακόμα και εμφυτεύσιμων holder ή ακόμα και τη μορφή συσκευών που τις φοράμε ή τις φέρει ο χρήστης μαζί του ανά πάσα στιγμή, και ανάλογα με την συχνότητα της αρρυθμίας, με την εικαζόμενη συχνότητα της αρρυθμίας, στο διαγνωστικό αλγόριθμο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και διαφορετικά εργαλεία. Και έχουμε και τις συσκευές που δεν βασίζονται κυρίαρχα σε ηλεκτροκαρδιογράφημα, οι οποίες ξεκινάνε από την απλή ψηλάφιση, τα οσcillομετρικά σφιγμομανόμετρα που δίνουν μια ένδειξη ρυθμού και τις γνωστές όλες μας πια συσκευές που βασίζονται στην πληθυσμογραφία, που μπορεί να έχει ενσωματωθεί ο φωτοπληθυσμογράφος είτε σε ένα ρολόι, είτε σε ένα δαχτυλίδι, είτε σε ένα περιβραχιόνιο. Και πώς δουλεύει αυτή η τεχνολογία? Δουλεύει με ένα πράσινο φως, συνήθως πράσινο φως, που εκπέμπεται, ανακλάται στην παρακείμενη τριχοειδική κήτη και έτσι έχουμε μια εκτίμηση του όγκου και συνεπαγόμενα της συχνότητας. Λόγω της τεχνολογίας αυτής είναι λογικό να είναι ευάλωτη σε artifacts κίνησης, στη θερμοκρασία, στον τόνο του αυτονόμου και ασφαλώς διαφέρει μειονεκτή σε χρονική διακριτική ικανότητα με το κλασικό ηλεκτροκαρδιογράφημα. Άρα θα έχουμε προβλήματα και σε ειδικούς πληθυσμούς, σε ασκούμενους, σε ηλικιωμένους, σε άτομα με συνοσυρότητες. Βλέπουμε ότι σήμερα έχουμε πολλές συσκευές στη μορφή των ρολογιών που έχουν όχι μόνο CE Mark αλλά και FDA για σχεδόν κλινική χρήση. Αυτό γιατί ενσωματώνει και δυνατότητα ηλεκτροκαρδιογραφήματος, ακουμπώντας το δάκτυλο κύκλωνα στην κορώνα, κλείνει το κύκλωμα και έτσι τα δεδομένα μπορούν να συνδυαστούν. Έχουμε μια σειρά από δαχτυλίδια τα οποία έχουν περισσότερο CE Mark, περισσότερο για λόγους αναψυχής, ας πούμε, ή προσωπικής απόφασης να παρακολουθήσει κάποιους δείκτες, και έρχονται και ενδύματα λιγότερο διαθέσιμα αυτή τη στιγμή, περισσότερο για ερευνητικούς σκοπούς, τα οποία μπορούν βέβαια λόγω του μεγαλύτερου μεγέθους να έχουν και περισσότερους αισθητήρες, να καταγράφουν καρδιογράφημα και άλλα πράγματα. Εξαιτίας των τεχνικών δυσκολιών που προανέφερα, στο πρόσφατο κείμενο της ΣΥΡΑ,
μας λέει ότι πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ πώς θα αξιολογήσουμε τα δεδομένα από τις συσκευές φωτοπληθυσμογραφίας, γιατί ακριβώς δεν είναι όλες ίδιες και δεν έχουν ίδιους αλγορίθμους. Άρα θα πρέπει κατά περίπτωση να αξιολογούμε την εγκυρότητα και την αξιοπιστία των δεδομένων με μια σειρά πολλών παραμέτρων. Τι μας φέρνει το μέλλον? Μας φέρνει ενσωμάτωση και άλλων αισθητήρων, ώστε να συνδυάζονται τα δεδομένα και μέσα από αλγόριθμους τεχνητής νοημοσύνης που νωρίτερα είδαμε πόσο μπορούν να μας βοηθήσουν, να βελτιώσουμε τη διακριτική μας ικανότητα. Μπορούμε να διαγνώσουμε την κολπική μαρμαρική. Τα δεδομένα που έχουμε, όπως μεταναλύονται αυτή τη στιγμή, φαίνεται να είναι ιδιαίτερα ενθαρρυντικά, αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι είναι πολλές μελέτες μικρού αριθμού συνήθως και μπορεί να υπάρχει μέσα και ένα bias των ερευνητών σε αυτό. Ας δούμε πώς οι δύο κυρίαρχες συσκευές στο χώρο έχουν τον αλγοριθμό τους και λειτουργούν. Το Apple Watch, για παράδειγμα, κάνει ταχογράμματα εν διαρκείας 1 λεπτού και όταν βρει ένα ταχόγραμμα το οποίο αντιστοιχεί σε αριθμία, πυκνώνει τη διαδικασία 1 λεπτό κάθε 15 λεπτά και εφόσον θα δει 5 στις 6 καταγραφές να είναι παθολογική, τότε θα μας δώσει μια ειδοποίηση. Το Fitbit, λίγο μεταγενέστερο, πιο αυστηρός αλγόριθμος, ταχογράμματα των 5 λεπτών με μια επικάλυψη μεταξύ τους και όταν θα δει 11 τέτοιες καταγραφές, τότε θα ειδοποιήσει το χρήστη ότι ξέρεις πρέπει να κάνεις καρδιογράφημα κανονικό. Και στις μελέτες τις αντίστοιχες, όταν είχαν ειδοποίηση και ακολούθησε ηλεκτροκαρδιογράφημα με patch, βλέπουμε μια θετική προγνωστική αξία 84% του Apple Watch και 98% του πιο αυστηρού αλγορίθμου του Fitbit. Άρα, δηλαδή, όταν το ρολόι θα μας ειδοποιήσει ότι ίσως να έχουμε κολπική μαρμαρική, μάλλον θα έχει δίκιο. Όμως, να μην ξεχνάμε το κείμενο των προηγούμενων οδηγιών που μας έλεγε ότι, ξέρετε, να είστε λίγο επιφυλακτικοί με όλες αυτές τις μελέτες που δίνουν εντυπωσιακά αποτελέσματα, γιατί πιθανώς το bias να είναι μεγάλο και είμαστε ακόμα νωρίς. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε με τα ρολόγια αυτά? Να δούμε το φορτίο της κολπικής μαρμαρικής. Έχουμε και εμείς μια δικιά μας δουλειά εδώ από τον κύριο Αναγνωστόπουλο. Μάλιστα, το Apple Watch έχει πάρει επίσημη έγκριση από το FDA από το 2024 το Μάιο για να χρησιμοποιείται σαν επίσημο δευτερογενές καταλυτικό σημείο η μέτρηση του φορτίου που κάνει. Τι άλλα μπορεί να βρούμε? Δεν θα βρούμε μόνο κολπική μαρμαρική, θα βρούμε και άλλες αριθμίες. Αυτή είναι μια ασθενής που το έβαλε το ρολόι σε ένα επεισόδιο συγκοπής. Θεωρούσαν λόγω ιστορικού εγκεφαλικού επεισοδίου ότι θα έχει κολπική μαρμαρική. Το εντυπωσιακό είναι ότι η έννοια της ανεπαρκούς καταγραφής που έδωσε το ρολόι θεωρήθηκε από το συγγενικό περιβάλλον ως φυσιολογικό. Δεν το δείξαν σε κανένα γιατρό και πολύ αργότερα βλέπετε ότι πρόκειται για μια ταχυκαρδία με ευρεία QRS. Όσον αφορά λοιπόν τέτοιου τύπου αριθμίες, οι οδηγίες αυτή τη στιγμή μας λένε ναι, επικουρικά τα ρολόγια μπορεί να χρησιμοποιηθούν, αλλά θα πρέπει πάντα να επιβεβαιώνεται, όπως άλλως και στην κολπική μαρμαρική, από κανονικό ηλεκτροκαρδιογράφημα και να μην βασιζόμαστε μόνο σε αυτά. Το μέλλον μας φέρνει παρακολούθηση όχι με τόσο φορητές συσκευές σήμερα, χωρίς καμία επαφή, με ραδιοκύματα. Εδώ βλέπετε έναν ασθενή στο κρεβάτι με μια συσκευή ραδιοκυμάτων, αλλά τέτοιες εφαρμογές πιθανότατα αύριο μεθαύριο θα βρίσκονται απέναντι στην οθόνη ενός λάπτοπ και θα μας ενημερώνει ο υπολογιστής μας ενώ δουλεύουμε ότι ξέρεις τα ραδιοκύματα που ανακλάς δείχνουν ότι μπορεί να πάσει από κολπική μαρμαρική. Ένα πολύ μεγάλο φιλόδοξο πρόγραμμα στην Αυστρία, 100.000 ασθενείς ενταχθήκαν στο μεγαλύτερο ασφαλιστικό φορέα με μια περιοδική παρακολούθηση ακουμπώντας το δάκτυλο στην οθόνη του κινητού τους και εφόσον είχαν ένδειξη αριθμίας μετά επιβεβαίωση με patch καρδιογραφήματος, περιμένουμε τα αποτελέσματα μέσα στο 2026. Να δούμε όμως πώς όλα αυτά μεταφράζονται για τον ασθενή. Είναι πράγματι μη επεμβατικές, ανώδυνοι μέθοδοι, δίνουν μια ίσως ασφάλεια, μια κινητοποίηση για καλές πρακτικές, δίνουν τη δυνατότητα να συμμετέχει στη θεραπεία, στην τιτλοποίηση της αγωγής του και ένα αίσθημα ασφάλειας μεταξύ της επισκέψης στους γιατρούς. Είναι έτσι, ίσως και να μην είναι. Το 2024, εκπρόσωπος ασθενών στο Πανευρωπαϊκό Συνέδριο λέει πράγματι μετά από ένα επεισόδιο στην αρχή ένιωθα ασφάλεια και όντως είχα μεγάλη αγωνία, αλλά τελικά οι θετικές ειδοποιήσεις που αρκετά συχνά είναι ψευδείς δημιουργούν προβλήματα, παθαίνεις μια αιμονή με την αυταξιολόγηση, έχεις ένα αυξημένο άγχος και τελικά ίσως η ποιότητα ζωής να μην είναι τόσο καλύτερη έχοντας τέτοιες συσκευές στη διάθεσή σου. Γι' αυτό και σε ένα κείμενο συμφωνίας στη ΣΥΡΑ λέει ότι αν σκοπεύουμε να χρησιμοποιήσουμε τέτοιες συσκευές, τότε αυτό θα πρέπει να γίνει με πολύ καλή συζήτηση με τον ασθενή, εγγραμματοσύνη του ασθενή στο κομμάτι της ψηφιακής τεχνολογίας, ένα πλάνο για το πώς αυτά τα δεδομένα θα αναλύονται και με τι προγραμματισμό και μόνο μετά να υιοθετηθεί στην πράξη. Πού βρισκόμαστε το 2026, έχουμε ζητήματα με την αξιοπιστία του πηγαίου σήματος, τα οποία η τεχνολογία πολύ σύντομα θα τα βελτιώσει. Θέλουμε τυποποίηση και συμβατότητα με τους ηλεκτρονικούς φακέλους υγείας και τα διάφορα υπολογιστικά συστήματα. Θέλουμε δυνατότητες πέραν της κολπικής μαρμαρικής. Πρέπει να δούμε την κλινική σημασία των τυχαιωμάτων, δηλαδή αυτό που γνωρίζουμε ήδη και έχει καταγραφεί και στα κείμενα συμφωνίας. Η κολπική μαρμαρική σε ένα τέτοιο ρολόι δεν έχει την ίδια αξία όσον αφορά την προληπτική πιθανότητα για εγκεφαλικό επεισόδιο με την κολπική μαρμαρική που θα διαγνωστεί με ηλεκτροκαρδιογράφημα 12 απαγωγών. Τα προβλήματα που έχουμε στους ειδικούς πληθυσμούς και ασφαλώς θα χρειαστούμε μακροπρόθεσμα κλινικά δεδομένα. Άλλα προβλήματα που έχουμε είναι η ενέργεια και η υπολογιστική ισχύ που όλα αυτά τα συστήματα καταναλώνουν και πιθανότατα θα πρέπει να είναι στο cloud και όχι στις ίδιες συσκευές.
η ενσωμάτωση και η διαλειτουργικότητα όλων αυτών των συστημάτων στο ψηφιακό νέφος, στη σύγχρονη ψηφιακή ζωή που ζούμε. Ζητήματα οικονομικού κόστους και ισότητας στην πρόσβαση. Είδατε στην προηγούμενη διαφάνεια ότι όλες αυτές οι συσκευές υπάρχουν εμπορικά διαθέσιμες, αλλά έχουν ένα σημαντικό κόστος. Και ασφαλώς ζητήματα ιδιωτικότητας και αξιοπιστίας που ίσως σήμερα δεν μας ενδιαφέρουν, αλλά στο μέλλον να είναι πολύ σημαντικά. Για τους γιατρούς και το νοσηλευτικό προσωπικό θα έχουμε ένα κατακλυσμό δεδομένων, τα οποία δεν είναι σαφές ποιος θα κληθεί να τα αναλύσει. Έχουμε το ζήτημα, ήδη αναφέρθηκε στις προηγούμενες ομιλίες, της οικονομικής αποζημίωσης αυτών των εξετάσεων. Ποιος έχει την νομική ευθύνη, ενώ θα χρειαστεί και μια εκπαίδευση τόσο των ασθενών όσο και των επαγγελματιών υγείας, των λειτουργών υγείας στον τομέα αυτό. Όλα αυτά αναλύονται και στο πρόσφατο αντικείμενο συμφωνίας ΣΥΧΡΑ, για όποιον θέλει να το μελετήσει πιο εκτενώς. Και αν θέλουμε να τα πούμε με αρτικόλεξα που μας αρέσουν πολύ, θέλουμε ακρίβεια, θέλουμε όφελος για τον ασθενή, θέλουμε συμβατότητα και θέλουμε και ψηφιακή διακυβέρνηση σε όλα αυτά τα δεδομένα. Και ίσως η ευχή για το μέλλον θα ήταν οι αργόλυνοι τεχνητής νοημοσύνης να εφαρμοστούν όχι μόνο στο κομμάτι του διαγνωστικού, αλλά στο κομμάτι της ενέργειας. Να μας λένε μόνο την περιέργεια, αλλά να μας λένε και τι θα κάνουμε πρακτικά με τον ασθενή ώστε να βοηθηθεί. Κλείνοντας, τι μας δίνουν όλα αυτά τα εργαλεία? Ασφαλώς δεν θα καταργήσουν την κλινική μας πράξη και δεν γίνεται να γίνει αλλιώς. Μας δίνουν όμως μία ματιά σε ένα κομμάτι της ζωής του ασθενού που ήμασταν τελείως τυφλοί. Την κανονική του ζωή, δηλαδή. Τη ζωή πέραν της εξέτασης, πέραν του ιατρίου. Θα πρέπει να μάθουμε να αναγνωρίζουμε όλα αυτά τα δεδομένα με σύνεση, με ψυχραιμία, έτσι ώστε να καταλήξουμε η καρδιολογία να είναι πιο δίκαιη, πιο προβλεπτική και τελικά πιο ανθρώπινη.